Έργο 39, κομμάτι νούμερο 1. Καμπαλές. Πολύ σημαντικό στο κομμάτι αυτό να κάνουμε ακριβώς όπως υποδεικνύει ο συνθέτης με τις καμπύλες. Να σχηματίσουμε μικρές φράσεις. Όλες οι ενδείξεις για ένταση είναι κατανοητές. Στο πρώτο μέτρο έχουμε mezzo forte, στο πέμπτο μέτρο έχουμε piano και σταδιακά έχουμε μία αύξηση της έντασης, ένα μικρό crescendo. Καταλήγουμε στο τελευταίο μέτρο σε mezzo forte. Πολύ σημαντικό επίσης οι μικρές παυλίτσες που έχει στο τέταρτο μέτρο, το δεξί χέρι, στις δύο ρε, και στο τελευταίο μέτρο, η ντο και ντο σόλ στο αριστερό, αποτελούν μικρούς τονισμούς, λίγο παραπάνω έμφαση από ό,τι θα παίζαμε κανονικά. Καλή μελέτη!